Γεια σας φίλοι μου, στη χέρια μου κρατάω ένα smartphone, το Mi i5s, το οποίο μόλις παρέλαβα και για το οποίο πλήρωσα άλλα 76 ευρώ για το τελωνείο. Βέβαια υπάρχει τρόπος να το αποφύγουμε και πιστεύω ότι θα αναφερθώ σε κάποιο επόμενο βίντεο, ίσως κάνω κάποιον οδηγό, γιατί υπάρχουν πλέον τρόποι να μπορούμε να αποφύγουμε το τελωνείο, να μην αναγκαστείτε με νόμιμο τρόπο πάντα, να μην αναγκαστείτε να πληρώνετε τόσα πολλά έξτρα χρήματα. Ας ανοίξουμε τη συσκευασία, την οποία την ανοίξανε και στο τελωνείο. Όπως βλέπουμε είναι καλά συσκευασμένο. Ένα ευρωπαϊκό αντάπτορα από το κατάστημα. Και εδώ πέρα είναι το κουτί της συσκευής μας. Μια i5s. Ας δούμε κάποια χαρακτηριστικά, ό,τι μπορούμε να καταλάβουμε λόγω του ότι είναι γραμμένο στα κινέζικα. Βλέπουμε ότι φοράει τον Snapdragon 821. Να σας θυμίσω ότι το Mi i5 φορούσε τον 820 και τον 821 το φοράει το LG το G6 το καινούριο, το OnePlus 3 TAF, το Mi Note 2 και πολλές άλλες συσκευές. Έχει μπαταρία 3200 mAh, 12 MP πισινή κάμερα, την ίδια που φοράει μάλιστα το Google Pixel, 4 MP Ultra Pixel παρακαλώ selfie κάμερα, διαγώνιος της οθόνης είναι 5,15 inches, 2,5D οθόνη. Δεν γίνεται λόγος για κάποια προστασία οθόνης τύπου Gorilla Glass, αλλά σίγουρα όπως και το Xiaomi Redmi Note 3 Pro θα έχει κάποιο άλλο είδους προστασία οθόνης. Υπάρχουν σχετικά τεστ που μπορείτε να δείτε ότι τα καταφέρνει εξίσου καλά. Στα χέρια μου κρατάω την 3GB 64GB έκδοση. Αυτά προς το παρόν. Ας δούμε τι περιέχει το κουτί. Εκ πρώτης όψεως φαίνεται εντυπωσιακή η συσκευή. Ας την αφήσουμε λίγο στην άκρη για να δούμε τι άλλο κρύβεται εδώ μέσα. Εδώ πέρα κάποιο εγχειρίδιο χρήσης θα το λέγαμε. Ο φορτιστής ο οποίος βρίσκεται σε αυτό το κουτάκι πλέον και το εργαλειάκι αφαίρεσης της κάρτας SIM. Εδώ μέσα βρίσκεται και το καλώδιο, το οποίο είναι τύπου Type-C. Εδώ είναι ο φορτιστής μας, ο οποίος λογικά είναι Quick Charge 3. Δεν ξέρω κατά πόσο φαίνεται, εδώ πάνω δεξιά γωνία, φαίνεται εδώ πέρα, αυτό το πλάνο. Υποστηρίζει ταχυφόρτιση της Qualcomm Quick Charge 3. Είναι σημαντικό αυτό γιατί έχω δει ότι στο Mi i5 η φόρτιση γίνεται απίστευτα γρήγορα. Δεν νομίζω να έχει τίποτα άλλο η συσκευασία. Νομίζω ήρθε η ώρα για να ενεργοποιήσουμε τη συσκευή. Όσο ενεργοποιείται η συσκευή, ας ρίξουμε μια ματιά στο design. Κάτω βλέπουμε το ηχείο, την USB Type-C θύρα και προφανώς οι υπόλοιπες γρίλες είναι διακοσμητικές και κρύβουν το μικρόφωνο. Δεν είναι κάποιο ηχείο στερεοφωνικό δηλαδή. Περιμετρικά έχουμε
το power button και τα κουμπιά ελέγχου της έντασης. Θύρα ήχου jack, και εδώ να πω ότι η συσκευή δεν έχει θύρα υπερήθρων, την οποία είχε το Mi i5, έχει αφαιρεθεί. Από αυτή την πλευρά μόνο υποδοχή για την κάρτα SIM, για τις δύο κάρτες SIM. Δεν δέχεται κάρτα μνήμης η συσκευή μας. Ωραία. Θα τον ενεργοποιήσω στα αγγλικά. Σαν περιοχή επέλεξα την Ελλάδα. Ας προχωρήσουμε γρήγορα. Θα προσθέσουμε το δαχτυλικό μας αποτύπωμα. Μετακινώ το δάχτυλό μου από διάφορες πλευρές για να είναι πιο ολοκληρωμένο. Είμαι σίγουρος ότι δεν το έχω κάνει τόσο καλά τη στιγμή. Ας βάλουμε το default them. Να ρίξουμε μια ματιά στο μενού της συσκευής. Ας αφαιρέσω μέχρι να ολοκληρωθεί το άνοιγμα το πίσω προστατευτικό και της κάμερας. Όπως και μπροστά της οθόνης. Είναι ωραίος αυτός ο ήχος πραγματικά. Θα περιηγηθούμε λίγο στα μενού της συσκευής. Να δούμε την έκδοση λογισμικού που φοράει. Βλέπουμε ότι στηρίζεται στην Android 6 έκδοση Marshmallow και φοράει την έκδοση MIUI Global 8.0.3.0. Από ό,τι βλέπω πρέπει να είναι κάποια επίσημη έκδοση, δεν πρέπει να είναι vendor ROM. Θα το διαπιστώσω και αργότερα, θα το ψάξω λίγο. Βλέπουμε ότι από τα 64 GB ιστορικού χώρου αποθήκευσης είναι ελεύθερα τα 56,4 περίπου. Δεν νομίζω να έχουμε να δούμε κάτι άλλο εδώ πέρα. Μου αρέσουν τα διακριτικά back button και recent button. Και επίσης η αίσθηση που μου δίνει ο αισθητήρας δαχτυλικών αποτυπωμάτων. Για να δούμε πόσο γρήγορα λειτουργεί. Είναι γρήγορος. Κάποιες φορές μπορεί να αργεί λίγο. Αλλά κάποιες είναι πραγματικά γρήγορος. Όχι, είναι γρήγορος. Παιδιά, έχω ακούσει διάφορα για τον αισθητήρα. Ότι σε πολλούς δεν λειτουργεί σωστά κτλ. Θα το δούμε σίγουρα. Κάποιοι αναφέρουν ότι σε νέα update έχει διορθωθεί. Εμένα προς το παρόν μου φαίνεται κομπλέ.
Σίγουρα τις επόμενες μέρες θα το διαπιστώσω και εγώ καλύτερα στην πράξη. Είναι νωρίς ακόμα για να βγάλω συμπεράσματα. Θα ήθελα εδώ σε αυτό το σημείο να σας φέρω και το Mi i5. Να δείτε λίγο τις διαφορές ανάμεσα στις δύο συσκευές. Βλέπετε ότι το μέγεθος είναι ίδιο πραγματικά. Να δούμε λίγο πώς είναι και από πίσω οι συσκευές. Σε κάποιους αρέσει πιο πολύ το Mi i5, σε κάποιους το Mi i5s. Προσωπικά νομίζω μου αρέσει το Mi i5s, ειδικά σε αυτό το χρώμα. Δεν ξέρω πώς ήταν αν ήταν σε μαύρο το Mi i5. Θα ήθελα μόνο να δοκιμάσουμε λίγο και την κάμερα της συσκευής. Θα το συγκρίνουμε και με το Mi i5, έτσι να κάνουμε ένα μικρό συγκριτικό εδώ πέρα. Ήδη εγώ μπορώ να καταλάβω ότι η κάμερα του Mi i5s βγάζει λίγο πιο καθαρή φωτογραφία από του Mi i5 και έχουν μια διαφορά στα χρώματα. Δηλαδή του Mi i5s μου φαίνονται πιο φυσικά, θα έλεγα. Το πληκτρολόγιο είναι όντως πιο σκούρο. Εδώ πέρα πρασινίζει λίγο στο Mi i5. Ναι. Για να δούμε λίγο και την selfie. Εδώ πέρα όμως το είχα στο Auto HDR. Να το αφαιρέσουμε. Off. Να βγάλουμε άλλη μία. Να δούμε όμως λίγο μια στιγμή και την ανάλυση, γιατί είχαν διαφορά. Ωραία, τώρα θα ξαναεπιχειρήσουμε να βγάλουμε για να είμαστε πιο δίκαιοι. Και σε θέμα θορύβου πάνω κάτω ίδια τα βλέπω, δεν έχουν τραγική διαφορά. Πάλι θεωρώ την φωτογραφία του Mi i5s καλύτερη. Να δούμε λίγο και την selfie κάμερα. Ωραία, να βγάλουμε μια φωτογραφία. Έχουμε ένα θεματάκι εδώ πέρα στο Mi i5. Και εδώ νομίζω ότι υπάρχει κάποια διαφορά. Στο Mi i5s το δυναμικό εύρος είναι καλύτερο σε σχέση με το Mi i5. Αυτά λοιπόν και με τις κάμερες. Τι άλλο να πούμε για τη συσκευή. Νομίζω τα υπόλοιπα θα τα δούμε στο αναλυτικό review. Σίγουρα θα ακολουθήσει κάποιο συγκριτικό κάμερας και ταχύτητας με το Mi i5 αλλά και με το S7 Edge, κυρίως στη κάμερα, γιατί θεωρώ το S7 Edge το χρησιμοποιώ μάλλον σαν σημείο αναφοράς για να δούμε πόσο καλή είναι η κάμερα σε κάποια συσκευή. Αυτά λοιπόν από μένα. Αν σας άρεσε το βίντεο μου, κάντε like και subscribe για περισσότερα νέα βίντεο. Bye bye!